Μοίρα μου περήφανε φωνέα των γιγάντων, που είσαι αξιοτέκνο μας παιδί της προσφυγιάς. Σαν μπαίνεις μες στο γήπεδο μ' αγώνα υπερπάντων, όλους τους άλλους συλλόγους θες πάντα να νικάς. Στα γρανιτένια στήθη σου το φι είναι χαραγμένο, φανέλα κυτρινό μαύρη που είναι ιστορική. Εντάξει, ας την μπάλα τώρα. Θα παίξει έτσι. Αμέσως είδες κάμερα και αμέσως. Θα παίξει έτσι. Αριστερό μπακ παίζεις, πού παίζεις? Πού είναι τα αριστερά? Πάμε. Έλα, center back, ξέχασε. Κάτω ήρεμα, κάτω κοντά. Δεν Θανάση. Τι κάνετε ρε? Ήταν έτοιμοι κύριε Θετά. Μας ευνηδιάσατε. Εσείς μας ευνηδιάσατε. Εμείς ήμασταν έτοιμοι. Θανάση, έφυγες από εκεί, γιατί πήγες εκεί? Πάμε. Έλα, πηγανιώτη. Πάμε, πίεσε εκεί. Μπράβο, Σάβα, πολύ ωραία, πάμε. Ανέβα λίγο το μασάκι. Εντάξει, τελείωσε τώρα, τελείωσε, πάμε για άλλα τώρα. Πάλι. Έλα, Άγγελε. Πάμε. Έλα, Σέργιο. Μην πάτε όλοι μέσα, δεν μπορεί να τη δώσει την πάσα να πάτε. Έτσι, πολύ ωραία Σάβα. Ένας μέσα, άλλος έξω. Πολύ ωραία, πάμε, στάρεις εκεί. Μπάλα. Μπάλα, είπα, Άγγελε. Πάμε, Άγγελε. Μπράβο. Πολύ καλό, πάμε, πιέζει εκεί Γιώργο πάλι. Βρες την μπάλα. Έλα, Μάριε. Πάμε. Ωραία, θέση. Άγγελε. Σάβα. Ο Λεωνάρντο, κάτω, Λεωνάρντο. Πάμε. Ήρεμα, πάμε Φρυγανιό. Γερνάς. Πάμε, Πέτρο. Πάρε Σέργιο. Πίεσε. Σίγουρα. Πάλι. Σέργιο, πάλι. Πάμε, καλό, άρα, Πέτρο, Άγγελε, μέσα. Καλό, Πέτρο, πάμε, καλό, μέσα. Μανώλη, εδώ μέσα. Πάμε. Μάρι έτοιμος, κλείσει. Σάβα. Πάμε, Παναγιώτη, στη θέση σου. Έλα, Φρίγα. Πάμε. Πάρε, Άγγελε. Κυνήγησε. Έτσι, πάλι. Λεωνάρντο. Σέργιο, πίσω σου. Σέργιο. Πάμε, Γέρα, πάμε, Πέτρο. Μπράβο, Πέτρο, πάμε. Μπράβο, Θανάση. Πάνω του. Έλα, μην κάνεις Μπράβο, λάθος Μανώλη, τώρα. πάμε, Διώξε Πέτρο. μπάλα να φύγει. Πάμε, Πέτρο, μην αφήσεις, εκεί. Πάμε μπροστά. να πάρεις, χωρίς πάω. Πάμε. Πάμε, Μάρι, πάμε, Άγγελε. γρήγορα. Έτσι. Πάμε, Άγγελε, έλα. Πάλι. Πάμε, Άγγελε, έλα. Ήρεμα. Μπράβο, Άγγελε. Πάμε. Πιέστε. Πιέστε με τα χέρια. Έλα. Έλα, Άγγελε. Έλα, Γιώργο, πιο γερά, Γιώργο. Πάμε, Σάβα. Γύρνα από εδώ. Έλα, Μάρια, κοντά του. Πάλι. Πάλι, δώσ' του πάλι. Θες, γύρνα. Έτσι, φύγε. Πάμε, Μάρια, πάλι, πίεσε, πάλι. Έτσι. Πάμε. Ας την μπάλα όμως. Μπράβο. Πάμε, Σάβα. Εσύ, Σέργιο, Ράου. Πάμε, Φυγανιώτη. Ανάση, γερά. Πάμε, πρόσχε, άστε πια, άστε τώρα. Πάμε, Μάρι, πίεση. Πάλι, πίεση εσύ, Γιώργο. Διώξε. Πάμε, Πέτρο, μπράβο, πάμε. Έλα, Σέργιο, γυρνάς. Πάμε, Σπύρο. Ήρεμα τώρα, ήρεμα. Πάσα, κοίτα εδώ. Εντάξει. Έλα, Μάρι, μην Διώξε. Πάμε στην μπάλα. Πάμε. Έλα, Γιώργο. Πάμε, Σπύρο, πάνω, πάμε. Καλό, Θανάση.
Εδώ μην γίνει λάθος, Άγγελε, είναι πιο μέσα. Άστι Γιώργο. Πάμε Μαρία, πάμε στην μπάλα. Πάμε στην μπάλα. Έλα. Πάμε στην μπάλα. Μπράβο Γιώργο, γερά. Πάμε, παίξε. Πηδάμε. Πάμε στην μπάλα. Πέτρο, έλα πιο πάνω λίγο. Παναγιώτη, ανέβα. Έλα Γιώργο πίσω. Στέλιο, πίσω σου. Πάρ' τον από πίσω. Έτσι. Πάμε. Μπράβο Σάβα. Πάμε. Μπράβο Μάρια, πας εκεί εσύ. Πολύ ωραία. Πάμε πάνω του. Μπράβο, πάμε τώρα. Δώσε πλάγια. Πάμε. Μπάλα. Εκεί, πάμε. Διώξε. Αλλά μπροστά. Πολύ ωραία. Κοιτάνε. Πάλι γυρνάς, Γρανιώτη. Πάμε, μπράβο ρε Πέτρο, πάμε. Μπράβο, Κωνσταντίνη. Έλα, σε πέρασε. Διώξε. Λεωνάρντο. Κοιτάς, μπορεί να είναι μια πλάσα καλύτερα. Πηδάμε, Πέτρο, μέσα. Πέτρο. Μέσα. Τι είναι αυτό. Έλα, κλείνεις. Βασιλιάτη, κλείνεις. Πάμε γερά. Πάρε μπάλα. Σάβα. Μπράβο. Πίεσε εκεί. Πίεσε πάλι, Σάβα. Πάμε Παναγιώτη. Ωραία, δουλειά σας. Έλα πάνω. Έτοιμος. Πάμε. Σάβα. Έτσι. Έλα, πιο γρήγορα. Σάβα, γιατί στα... Πάμε Πέτρο, εδώ. Σάβα. Εδώ να πάρουμε, εδώ. Πάρε μπάλα, Λεωνάρντο. Πήγε, είπα. Κάνε βόλια, Κωνσταντίνε. Έτσι. Πάμε, Δημήτρη, εκεί. πάμε, Σπύρο. Πάμε, Σπύρο. Πάμε, Πέτρο, πάμε. Μπράβο. Όπα. Έλα, Σάβα, πέρασε μπάλα. Πίσω τώρα, Σάβα. Πίσω, Σάβα. Σίγουρα. Σάβα. Εκεί. Στα μπάλα, Γιώργο, δυνατά. Έλα, Φρυγανιώτης εδώ, Δημήτρη. Πίεση. Πάμε. Πάμε, ένα-δύο. Ρε, Σάβα. Πάμε, Σπύρο. Μάριε, τον αφήνεις στο στάρ εκεί. Πάλι τα ίδια. Πάμε σε μέρα. Μπροστά πήγαινε, μπροστά. Πέσουμε. Πάμε. Ναι, πάμε. Έλα, Θανάση. Πάσα, Θανάση. Μπράβο, πάμε, Τσόνι. Πάμε, Θανάση, πίεσε. Σπύρο. Θανάση. Λουκά. Ήρθατε, κύριε Λουκά. Πάμε. Να σου πω. Χριστό. Τώρα. Έλα, Δημήτρη. Πάμε. Όπα, πάμε. Μπράβο, Αντώνη, μπράβο, πάμε. Πάμε στην μπάλα. Πάμε τώρα, πάμε, Δημήτρη. Πάλι, Δημήτρη, πίεση. Έλα, Μάρη. Πάμε, Σπύρο. Πάμε. Πάμε στην μπάλα, Χριστό. Πάμε, Χριστό. Θα τον γκολ. Ήρεμα, δώσε λίγο. Πάμε. Θανάση. Έλα. Πάμε, παίξε. Πάμε, Σάβα. Πάσα. Σπύρο. Χριστό. Πέσει τώρα. Πάμε στην μπάλα. Δώσε πάσα. Πίεσε. Έλα, Γιώργο. Πάμε, ήρεμα. Πάνω. Πάμε. Πολύ καλό. Πάμε, Θανάση. Μπράβο, Θανάση. Πίεσε, Βραζέλιο. Γιώργο. Έλα, Θανάση. Σούταρε, άστο. Καλό είναι. Να αφήνεις. Πιο πίσω. Σέργιο. Έλα. Πάρε μπάλα. Πάνω στην μπάλα. Πάνω. Στην μπάλα. Γιώργο. Χωρίς φάουλ. Παίξε. Έλα, δεν είναι φάουλ αυτό.
Πηδάμε. Τείχος, Γιάννη. Άλλος ένας. Σάβα. και το- Είδα. Τέρμα πρέσι, πατέρ. Καλό, καλό. Πιο πίσω Φρυγανιώτη. Γιώργο πιο πίσω. Πάμε, έλα, Θανάση. Ήρεμα. Μπράβο, πάμε, πες λίγο, σούταρε. Ρε Κωνσταντή. Σέριο. Διώξε. Πάμε Χριστό. Πάμε Χριστό. Πάμε εδώ, έλα. Χωρίς πάω. Κοιτάς χέρια, πάμε εκεί. Κλείς, παιδί μου. Μπράβο. Όχι. Πάρε μπάλα. Πάμε, πάρε μπάλα. Πάμε, πίεσε εκεί, Θανάση. Πάρτο. Μπράβο ρε Κωνσταντίνε. Πιο μπροστά Μάρια. Μάρια εκεί να μην γίνει πάσα. Μάρια. Πάρ' την πάσα. Πάρε μπάλα. Πάμε, γύρνα. Πάμε, πίεσε. Πάω. Πιο μπροστά είναι κάτω. Θανάση, δεν χαζεύουμε. Τριγανιώτη, πάρ' την μπάλα εκεί. Ρε Γιάννη. Πάλι, Θανάση. Πάμε. Μπάλα γερά. Πάμε. Μπράβο, αγόρι. Πολύ καλό. Μπράβο. Πάμε, Γιώργο. Πάμε πάλι. Ρε Χριστό, γιατί κάνεις φάουλ συνεχώς. Πάμε τώρα. Πάμε, Θανάση. Άλλος, κοντά του. Μπράβο, πάλι. Γιάννη. Θανάση, δεν μπορεί με τα χέρια εκεί. Πήγαινε πιο κοντά. Έλα. Θανάση. Εντάξει. Πάμε, Θανάση, πάμε πάλι. Ρε Γιώργο. Μπράβο. Πάμε. Πάρε μπάλα. Σάβα. Έλα, μπράβο. Πάμε τώρα, πάρ' του την μπάλα. Πέρασε τον, πάμε. Κάτσε τέρμα. Μπράβο. Γιατί δεν σημαδεύεις. Πάμε στα χέρια, βρε. Πάμε, Θανάση. Πάμε στην μπάλα, κερά. Πάμε στην μπάλα. Πάλι, Πέτρο. Πάλι, Μάριε. Μπράβο, Γιώργο. Πώς είναι. Είσαι συνεχώς πίσω. Πίσω. Με πεις. Πάμε. Έλα. Πάμε, Μάρια, πάλι. Πάμε. Μάρια, πάλι. Ξανά. Πάμε. Έλα, Γιώργο, γυρνάς. Μαρκάρτε. Αφήστε το μόνο του. Σέριο, πού είσαι, Σέριο? Στον κόσμο, βέβαια. Μπράβο ρε Παναγιώτη, πάμε. Μπράβο, πάμε. Πάμε Παναγιώτη. Γιατί σέντρα, έχεις καμιά δουλειά σέντρα? Τα πάνω. Γρήγορα. Μην κάνεις. Πίσω. Μπράβο ρε Μανώλη. 2 λεπτά, κύριε. Κάτω ένα παραπάνω, να βάλουμε και το μικρό. Κράτα ένα παραπάνω και αυτό. Μπροστά, Σάβα. Χέρια ρε. Πάμε. Έτσι. Πάμε. Άστος. Έλα, Γιώργο, μπροστά πάμε. Με τα χέρια παίζουμε το πλάγιο. Πάμε πάνω. Πάμε, Σέριο. Έλα Άγγελε.
Γιώργο, πλάτη σου πρόσχε. Γιώργο, πλάτη σου. Έτσι. Κορνέλ. Κόρνερ, έλα. Έλα λίγο, δεν πειράζει. Θανάση, θέση σου, center back είσαι. Θανάση, στο τέρμα σου κοντά. Έτσι. Πάμε. Μπράβο, Πανού. Ωραίο γκολ μπήκε. Ναι. 7-3. Πάλι Γιώργο, πίεση. Σέργιο. Κάρτο Πακλαβάς, περίμενε. Διώξε. Περίμενε Σάβα εκεί, περίμενε. Θα πάτε κι άλλο γκολ τώρα. Δώσε πάσα, Σπύρο. Διώξε. Πάμε Γιώργο πάλι. Η φάση είναι. Η φάση είναι, πάμε. Γιώργο, τι κάνει. Άντε, Άγγελε. Στην μπάλα πέφτουμε. Πέφτουμε πάλι. Πάλι, άλλο. Πάμε Μάριε, πιο γερά. Πάλι Μάριε, πάλι. Έτσι, μπράβο Γιώργο, πάλι. Άλλος εκεί. Και φεύγουμε. Πάμε. Σέργιο, πάμε. Δώσε την μπάλα μπροστά. Δώστε τα χέρια σας. Τα χέρια σας. Ελάτε εδώ. Μπράβο παιδιά. Ελάτε όλοι εδώ. Ελάτε εδώ, ελάτε εδώ, φέρτε την μπάλα εδώ. Ελάτε εδώ. Ελάτε εδώ, φέρτε. Στήρα μου περήφανε φωνέα των γιγάντων, που είσαι αξιοτέκνο μας παιδί της προσφυγιάς. Σαν μπαίνεις μες στο γήπεδο μ' αγώνα υπερπάντων, όλους τους άλλους συλλόγους θες πάντα να νικάς. Στα γρανιτένια στήθη σου το φίνε χαραγμένο, φανέλα κίτρινο μαύρη που είναι ιστορική. Με κεφαλαία γράμματα το ήθος σου γραμμένο, μα η μορφή παρέμεινε για πάντα φωνική. Φωστήρα μου, ομάδα τιμημένη, το όνομα σου σαν κλουστό μες στην καρδιά μας μένει. Φωστήρα μου, ομάδα τιμημένη, το όνομα σου σαν κλουστό μες στην καρδιά μας μένει. Στα χρώματα σου όρκισες στο Σπύρο για λαμπίδι, που ήτανε ο αρχηγός λιοντάρης στην ψυχή, και δίδαξε σε όλους μας το τεχνικό παιχνίδι, και το εφαγωνίζες δεν το είχε για αρχή. Του βάφει αδιγένεση με σπλάχνα απ' τα σφαγεία, το πνεύμα του στις νίκες σου πάντα σε ακολουθεί. Η άμυνα σου ποίημα και επίθεση μαγεία, Φωστήρ το μεγαλείο σου ποτέ δεν θα χαθεί. Φωστήρα μου, ομάδα τιμημένη, το όνομα σου σαν κλουστό μες στην καρδιά μας μένει. Φωστήρα μου,